Ένα πάρα πολύ έξυπνο έργο επέλεξε ο καλλιτεχνικός διευθυντής του Διπεθέτης Ρούμελης, ο Νίκος Ορφανός, που το σκηνοθέτησε, το επιμελήθηκε σε πολλά επίπεδα, για να ανέβει και δικαιώθηκε η επιλογή του, γιατί πραγματικά πέφτουν από τα καθίσματα. Κοιτάξτε με τι χαμόγελο μας υποδέχεται η Σοφία Παυλίδου. Καλώς την. Μόνο με χαμόγελο, καταρχάς γιατί είμαι χαρούμενη που είσαι μαζί σας. Και γιατί όχι, είσαι χαρούμενος άνθρωπος εν γέννη. Φαντάζομαι δηλαδή και στις δυσκολίες και στις μαυρίλες και στις σκοτεινιές που κάθε άνθρωπος θα έχει. Δεν λέω να είναι κυρίαρχες περίοδοι, αλλά έχει και τέτοιες περιόδους. Μικρές ή μεγάλες. Φυσικά περίοδοι. Πάντα με χαμόγελο, γιατί έτσι αλλάζουμε τις δονήσεις μας και φεύγουν και τα προβλήματά μας. Αυτό πιστεύω και είναι η αρχή μου στη ζωή μου. Λοιπόν, όπως... τις λέω σήμερα, γιατί έχει να προλάβει και ένα τρένο για να είναι το βράδυ στη Λαμία στην παράσταση. Ναι. Λέω γιατί με τρένο και μου λέει μπορώ να το πω. Θέλω να κάνω meditation, εγώ το βρίσκω πολύ υγιές αυτό. Ότι δεν έχω την προσοχή μου, δεν είναι η αδρεναλίνη μου στα ύψη να προσέχω σε αυτά τα 200 χιλιόμετρα, δεν είναι κανένα σπουδαίο ταξίδι. Αλλά επιλέγω ένα μέσο που θα μου επιτρέψει να κάνω άλλα πράγματα. Πάρα πολύ υγιές. Όσο να διαβάσω, ναι. Λοιπόν. Για πες για το Λουτ, λοιπόν. Το Διπεθέ Ρούμελης, λοιπόν. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι και στο Διπεθέ Ρούμελης φέτος. Έχουμε επιλέξει ένα, ο Νίκος, όπως είπες και εσύ, ο Ορφανός, ο καλλιτεχνικός διευθυντής, επέλεξε το Λουτ, η Αρπαχτή, ένα έργο του Τζο Όρτον, που γράφτηκε το 1964, και ήταν πολύ επαναστατικό για την εποχή του, γιατί ο Όρτον μέσα από τη γραφή του ξεμπροστιάζει το καθοσπρεπισμό της τότε κοινωνίας, σατιρίζει την εκκλησία και κάνει μια ανοίξη για την ομοφιλοφιλία που όπως γνωρίζουμε εκείνη την εποχή ήταν... όταν λέμε εκείνη την εποχή στα 1966... Έτσι. Φυλακιστώσουν. Ναι. Είναι 60 χρόνια σχεδόν πριν. Ναι. Ο Τζο Όρτον δυστυχώς δεν μας άφησε πολλά έργα, γιατί δολοφονήθηκε από τον σύντροφό του το 1967. Οπότε τα τέσσερα έργα που έγραψε όμως, τα δύο, αυτό που ανεβάζουμε εμείς στο Λουτ και το τι είδε ο υπηρέτης, βραβεύτηκαν κιόλας και έχουν κάνει πολύ μεγάλη επιτυχία και πολλά ανεβάσματα ανά τα χρόνια. Έχουμε λοιπόν μια κωμωδία, μαύρη κωμωδία, που έκανε και τη διασκευή ο Νίκος Ορφανός, γιατί όπως καταλαβαίνεις το χιούμορ το αγγλικό είναι λίγο έτσι. Ναι. Και έχει κάνει και τη μουσική επιμέλεια. Έχω τη χαρά να είμαι μαζί με τον Ζαχαρία το Ρόχα, τον Γιώργο το Χουλιάρα και δύο νεότερα παιδιά, τον Δημήτρη Ροίδη και τον Μιχάλη Παπαδημητρίου. Όπως καταλαβαίνεις είμαι με 5 αγόρια μαζί με το σκηνοθέτη και είναι μεγάλη μου χαρά γιατί εγώ αγαπώ τα αγόρια. Έχουμε κάνει μια ωραία δουλειά και αυτό το καταλάβαμε γιατί στην πρεμιέρα μας ο κόσμος γρέσε ωραία, μας είπε ωραία λόγια και την επόμενη μέρα γιατί έχουμε κάνει μόνο 2 παραστάσεις, παίξαμε Σάββατο και Κυριακή. Λοιπόν, να πούμε ότι σε αυτόν τον κύκλο των παραστάσεων που ολοκληρώνεται την άλλη Κυριακή έχουμε σήμερα, έχουμε, αύριο και μεθαύριο, αύριο, ξανά το επόμενο τρίμερο, κάνετε την παύση για τα Χριστούγεννα. Παρασκευή και Σάββατο είναι η παράστασή μας στις 9 στο Δημοτικό Θέατρο, όπως καταλαβαίνετε, και στις 7 η ώρα την Κυριακή. Κάνουμε ένα κύκλο παραστάσεων στη Λαμία και μετά το έργο μας θα πάρουμε τις βαλιτσούλες μας να κάνουμε ένα μικρό ταξιδάκι που αυτή τη στιγμή δεν είμαι σε θέση να σας πω όλες τις πιάτσες. Σίγουρα θα παίξουμε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Και ελπίζουμε και στην Θεσσαλία. Στην προηγούμενη φωτογραφία, πάτε με στην προηγούμενη φωτογραφία που είδα ένα... Εγώ δεν βλέπω τη βλέπω. Α, είναι βίντεο. Okay. Σε είδα βαρυπενθούσα, αλλά πολύ σεξι βαρυπενθούσα. Κοίταξε να σου πω. Η Φέη είναι ένα κορίτσι που έχει τραβήξει τη δική της πορεία και... όντως ιατρική βοηθός, δηλαδή νοσηλεύτρια, πλησιάζει τους ασθενείς της, που μετά γίνονται τα θύματά της, γιατί βρίσκει πάντα έναν τρόπο να τους στείλει στον άλλο κόσμο, ώστε να πάρει την ωραία του σύνταξη και να συνεχίσει τη ζωή της. Μάλιστα. Καταλαβαίνεις ότι είναι ένα κορίτσι. Είναι εγκληματικούλα η νοσοκόμα που κάνεις. Ναι,
έτσι πολύ βιτριολικό, θα το έλεγα εγώ. Λοιπόν, παρόλα αυτά πενθεί τώρα, γιατί έχει πεθάνει η κυρία της, η οποία μπορείς να καταλάβεις, ας πούμε, και πώς έφυγε από τη ζωή. Να σου πω τώρα, ο Ζαχαρίας ο Ρόχας τι κάνει, Ο Ζαχαρίας ο Ρόχας είναι το επόμενο θύμα μου και είναι ο σύζυγος της κυρίας μου που έφυγε από τη ζωή. Μάλιστα. Ναι. Ο τράσπορτο, ο επιθεωρητής που έρχεται να τα ξεδιαλύνει όλα, είναι ο Γιώργος Πουλιάρας. Και τα δύο παιδιά μας είναι δύο... γιατί εκεί στο έργο έχουμε ένα φέρετρο, γιατί γίνεται μια κηδεία, αλλά το φέρετρο αυτό έχει μέσα χρήματα από μια ληστεία. Δηλαδή, καταλαβαίνεις, είναι πάρα πολύ... Καταλαβαίνω γιατί μετά από τόσα χρόνια, μετά από σχεδόν 60 χρόνια, παίζεται ξανά και ξανά αυτό Φυσικά. Το έργο. Έτσι. Φυσικά, γιατί σε βασικές δομές και κάποια πράγματα δυστυχώς δεν έχουν αλλάξει ακόμα στην κοινωνία. Μα το λουτ κυριολεκτικά είναι τα λάφυρα. Άρα είναι τα λάφυρα μιας ληστείας, αυτά που είναι στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος από πολλές πλευρές, από ό,τι καταλαβαίνω. Και αυτό θέλει να δείξει και ο Τζο Όρτον, ότι εν δυνάμει όλοι μας ψάχνουμε να κάνουμε μια αρπαχτή. Έχει πει ο ίδιος ότι ο άνθρωπος είναι ένα ακτινώδες όν, που ξέρεις, αν δεν έβαζε κάποιες αρχές, είναι ικανό για πάντα. Όλοι λοιπόν είναι έτοιμοι να αρπάξουν την ευκαιρία για έτοιμο χρήμα, για διάκριση, πράγματα που τα βλέπουμε και σήμερα στην κοινωνία μας. Ναι. Ναι, και φαντάζομαι θα συνεχίσουμε να τα βλέπουμε. Δεν θα αποκτήσουμε ποτέ την ιδανική εκείνη ισορροπία. Θέλω να πιστεύω ότι τουλάχιστον αν το έχουμε στόχο, κάποια στιγμή θα το καταφέρουμε. Τώρα εσύ φαντάζεσαι ότι τα παιδιά σου που είναι πια μεγάλα θα... Κοίτα, υπάρχει μια φοβερή κόντρα σε αυτό που είπα, διότι πριν βγούμε στον αέρα, στο τεστ που κάνατε με τα παιδιά του Control, τα αγόρια του Control, γιατί έχουμε και κορίτσια, είπαν να... Δεν σου λέω όσα είπαν, φαντάζεσαι. Όχι, δεν ήταν χιδέα ρε παιδί μου, αλλά ενώ εξέβρασαν το θαυμασμό τους. Κάνανε για μένα, όχι για τον Λουτ. Για την κοινωνία, γιατί είχαμε εμείς την κοινωνία, αλλά τώρα άλλαξε θέμα. Έλεγα λοιπόν ότι είναι παράδοξο να λέω εσύ έχεις μεγάλα παιδιά. Εκεί έκανα αυτή τη μικρή παρένθεση του ενθουσιασμού των παιδιών μας που σε χάζευαν πριν βγούμε στον αέρα. Ευχαριστώ. Για να πω ότι και εσύ δεν έχεις, είσαι ένας άνθρωπος του ρεαλισμού. Δεν έχεις την ψευδαίσθηση δηλαδή ότι τα παιδιά σου θα αντιμετωπίσουν μια άλλη κοινωνία. Κοινωνία όχι. Αλλά θέλω να προσπαθούν και αυτά, όπως προσπαθώ και εγώ, να αποκτήσουμε αυτή την ιδανική κοινωνία. Και νομίζω ότι λίγο-λίγο, όσο προσπαθεί ο καθένας και τη δουλειά που κάνει με τον ίδιο τον εαυτό, γιατί το να αλλάξεις τους γύρω σου δεν μπορείς να το κάνεις. Αν εσύ αλλάζεις εσένα και είσαι στοχοπροσιλωμένος προς το φως, κάτι θα τραβήξεις και από δίπλα σου. Να πάει στο φως. Αυτό είναι μια αλήθεια. Αυτό είναι μια αλήθεια. Αυτό, ναι, είναι αυτό που σου είπα και στο ξεκίνημα. Είναι η οπτική που έχουμε και στη ζωή. Δηλαδή, τι ματιά δίνουμε εμείς σε αυτά που μας συμβαίνουν. Έτσι, έτσι είναι. Ό,τι μας συμβαίνει είναι ο τρόπος που αντιδρούμε σε αυτό. Γιατί αυτά θα συμβούν. Να σου πω, ως νέος πήγαινα πολύ στη Λαμία. Έχω ξενυχτήσει πάρα πολύ. Έχω περάσει υπέροχα. Πώς είναι τώρα η νυχτερινή ζωή? Τώρα θα έρθεις να τη δεις από κοντά. Αυτό έχω να πω. Α, εντάξει. Άρα θα δω παράσταση και νυχτερινή ζωή. Εντάξει. Έχει ο Δήμαρχος όλες τις πλατείες και όλους τους δρόμους. Τι ωραία. Μπράβο. Είναι υπέροχη η Λαμία. Χαίρομαι πολύ που σήμερα θα είμαι εκεί το βράδυ. Θα έρθεις λοιπόν να δεις παράσταση και να δούμε και τη βραδινή. Θα έχεις μάθει τα καινούργια στέκια, γιατί πραγματικά έχω χρόνια να πάω. Οπότε θα γίνεις ξαναγός. Okay. Στη νυχτερινή ζωή. Λοιπόν, Παρασκευή και Σάββατο, και αυτό το Παρασκευό Σαββατοκύριακο και το επόμενο στις 9, 7 το απόγευμα της Κυριακής, στο υπέροχο δημοτικό. Είναι πολύ ωραίο, παρότι παλιό πολύ το θέατρο. Έτσι. Θέατρο, είναι πολύ ωραίο. Και θα παίζεις και να βλέπεις παράσταση. Πολλά πολλά φιλιά. Τεπιλώς, ευχαριστώ πολύ. Καλή παράσταση. Γεια και χαρά.